Είναι Κυριακή 25 Νοεμβρίου 2012. Βρισκόμαστε στο Ποζατσίδιο Αθλητικό Κέντρο. Σε λίγο θα διεξαχθεί αναμέτρηση Φιληριακός Τρίκαλα στα πλαίσια της τρίτης αγωνιστικής του πρωταθλήματος γυναικών. Κεφάλι, Χριστίνα, κεφάλι. Χριστίνα είναι άλλος. Άλλαξε μεριά, Χριστίνα! Γκολ! 1-0. Μπράβο ρε κορίτσια! 1-0 στο δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης από το σουτ της Πέικου. Καταπληκτική φάση και καταπληκτική απόκριση. Πανί! Πού είναι η φιλοδέα? Δεν τρέξω κοντά της. Καλή. Άντε τώρα! 2-0 από την Πασούρη. Δύο παλιές ένα γκολ. Σήμερα ήταν αγγούρια εγώ. Στο 10ο λεπτό της αναμέτρησης. Μια πολύ ωραία μπαλιά. Ξανά, ξανά! Ξανά βγάλε! Μπράβο ρε! Πάμε τώρα! Όλα! Πήγε να γίνει κάτι εντυπωσιακό. Μπράβο, μπράβο! Μια πολύ ωραία φάση. Γεια σου Χριστίνα! Γεια σου Χριστίνα από κάτω! Από κάτω! Ωραία και τσίπησε καλά η γάτα. Άντε ρε! Πάρ' το όλο τώρα. Μπράβο. Μπράβο. Μαρία, μπροστά της να είσαι, όχι από πίσω! Φάουλ είναι, ρε! Κύριε Διαητά, η τερματοφύλακας είναι! Μεγάλη ευκαιρία. Βαρβάρα, βγάλει την έξω.
Άντε. Όχι ρε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλό. Δεν πειράζει. Πάμε ρε. Μπράβο. Φάουλ κύριε Διαετά. Μπράβο, πάμε! Πάμε! Πάμε τώρα φιλοθέοι! Μπράβο, μπράβο! Καλό! Έλα παίζουμε, Ηλιάνα βόησα λίγο τώρα. Άπα. Καλή γεμάτη Βάσο! Στο κέντρο της άμυνας! Πάμε τώρα! Χέρι! Χέρι! Δεν βλέπει. Ματ Μπέρανε! Μπράβο σας! Κομμένο και το χέρι. Μπράβο σας! Μα είναι καθαρό, δεν είναι? Να πω ότι είναι κάτι άλλο. Κόντρα και οι δύο είναι. Ρε μεγάλε, εδώ το έπληξε κουνέλι τον πέναλτι και μου κάνεις παρατήρηση για την άλλη. Για τον πέναλτι γιατί δεν του λες κάτι? Για τον πέναλτι γιατί δεν του λες? Που είναι Μάρς. Κύριε παρατηρητά, θα περάσουμε το χέρι στο Ποιος? Ποιος, για ποιο λέει? Γιατί οι άλλοι τι σου κάνουν ρε? Άντε βρε. Δεν τρέπεσαι λίγο, είσαι και νεαρό παιδί. Λίγο στο πάγκο να κάτσουν όλοι κάτω.